Είσαι με όπλο. Ναι! Oh my god! Μπαίνω. Για πάει! Μπαίνω. Γαμάει! Τι άλλο θα δούμε ρε. Είσαι ρίφλουμαν, όχι τέτοιος, Πάρω το σετ. Πολύ λίγο damage όμως. Έσκα normal damage. Όχι πολύ λίγο, βάζω το βάλω scam. Grenade θέλω να το ρίξω τότε. Πού είναι το πάνω είναι. Τρέχεις κανονικά γρήγορα κιόλας, Ναι. Όλα παίρνουν damage καλά, κανονικά. Να σε κάνουμε revive θα μπορέσουμε όμως. Μην το βάρες λίγο, μην το βάρες. Τίποτα, Σαν ένα laser shot. Στον δρόμο πρέπει να μπεις έτσι, με πολυβόλο κιόλας, είμαι sniper. Πώς τα κατάφερες όμως? Ποιος ξέρει. Μπορεί να παίζει ρόλο αυτό που με πέταξε, ξαναμπήκα. Μετά γεννήθηκα κατευθείαν και μπήκα. Και μου άνοιξε πόρτα ο Λόμπζικ. Δεν ξέρω αν αυτό κάτι. Έχω armor τώρα, δεν μασάω τίποτα ρε. Έχεις blackout armor, Ναι, πού να νιώσεις. Ήρθα κι εγώ. Άσε να το σκοτώσω εγώ, πας και γίνει τίποτα. Με το χέρι. Ναι. Αυτό το σχολείο το δίνει, είτε καν το βαράει. Για να μπορείς και εσύ. Να σφαίρες. Αρκίδι. Και με βγάζει, ξέρω εγώ, και είμαι set. Αυτό το κάνεις στον drone, ναι. Σε βγάζει με το blaster έξω. Αν το κάνεις αυτό στον drone, σε βγάζει με το blaster έξω. Για ένα δευτερόλεπτο, δύο. Καλό. Κάνεις εκεί. Λολ. Εγώ πέφανα από το τέτοιο, τα rockets που πέσα. Μου ξέφυγε ο άλλος. Πήρε και coin ο Lobzik, Είναι Lobzik.